Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε εδώ σήμερα, στην εκδήλωση που κάνουμε στο Μουσείο Πολιτικών Εξορίστων του Αϊστράτη. Είναι ένας ιδιαίτερος χώρος, ένας φιλόξενος χώρος, ο οποίος ταιριάζει πολύ, πιστεύω, στην παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου. Γνωρίζετε όλοι ότι μιλάμε για το βιβλίο «Μαρτυρίες από την Αντίσταση, από τον εμφύλιο, από την υπερορία, για τον επαναπατρισμό». Είναι ένα βιβλίο το οποίο συγκεντρώνει όλες τις συνεντεύξεις που είχαν γίνει στα πλαίσια του ντοκιμαντέρ Hidden War της Jane Gabriel. Θα σας μιλήσουμε και στη συνέχεια αναλυτικά για αυτά. Εγώ προς το παρόν να σας πω και να σας παρουσιάσω τη σημερινή, το πρόγραμμα, το πώς θα είναι η σημερινή βραδιά. Θα μιλήσουμε αρχικά, οι ομιλητές που θα μιλήσουν είναι ο Άρης Τσουκνίδας από το Μουσείο των Πολιτικών Εξορίστων του Αϊστράτη, η Τζέλα Βαρνάβα Σκούρα, η οποία είναι ομότιμη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αθηνών, έχει διδάξει στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στην παιδαγωγική. Παρ' όλα αυτά, ο ρόλος της σήμερα εδώ επικεντρώνεται κυρίως σε αυτό που είχε παίξει και αυτό το κομβικό ρόλο που είχε παίξει στο γύρισμα του ντοκιμαντέρ, παίρνοντας αυτές τις συνεντεύξεις στη διάρκεια της δεκαετίας του 80, όταν και πραγματοποιήθηκε αυτό το πολύ δύσκολο πολιτικά ντοκιμαντέρ. Στη συνέχεια θα μιλήσει η Βασιλική Λάζου, η οποία είναι καθηγήτρια, είναι ιστορικός και είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Δεν θέλει στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Δεν θέλει να λέμε ότι είναι καθηγήτρια, αλλά καθηγήτρια είναι και ας μην έχει τον τίτλο και ας μην είναι... και ο Προκόπης ο Παπαστράτης φυσικά, ομότιμος καθηγητής του Παντίου Πανεπιστημίου, γνωστός σε όλους και για την δράση του και τα έργα του σε σχέση με την κατοχή, την αντίσταση στον εμφύλιο και αυτά που έχει γράψει και κυρίως τη στήριξη που έχει δώσει σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο αναγνωρίζεται από όλο τον κόσμο πια. Πριν δώσω το λόγο στους ομιλητές, δράτω με της ευκαιρίας να πω εγώ δύο λόγια για τον χώρο στον οποίο βρισκόμαστε και για το συγκεκριμένο βιβλίο, καθώς υπάρχουν πολλοί λόγοι που με δένουν και με το βιβλίο και με το χώρο, ξεκινώντας από την προσωπική μου ενασχόληση με το χώρο, όταν επέστρεψα από το Παρίσι, από τις σπουδές μου, όπου εδώ βρέθηκα χάρη στον Άρη τον Τσουκνίδα να φτιάχνω το αρχείο του Μουσείου των Πολιτικών Εξορίστων και στη συνέχεια την εμπλοκή μου με το ίδιο το βιβλίο, με τις ίδιες τις μαρτυρίες, με τους ανθρώπους οι οποίοι μιλάγανε για την αντίσταση, τον εμφύλιο, τους πολιτικούς εξόριστους, με πολλαπλό τρόπο την εμπλοκή μου. Από τη μία πλευρά, από την προσωπική επαφή με ανθρώπους όπως ο Γιώργος ο Χουλιάρας, ο οποίος ήταν στενός φίλος του πατέρα μου από τα χρόνια της Πολωνίας, σε ένα ιδιαίτερο καθεστώς εξορίας, το οποίο ήταν και το καθεστώς στο οποίο ο πατέρας μου ζούσε στο εξωτερικό, γυρίζοντας μετά τη δικτατορία στην Ελλάδα, όντας αδύνατο να επιστρέψει. Ένας στενός κύκλος ανθρώπων, πολιτικών εξορίστων, ανθρώπων που είχαν βρεθεί στην Πολωνία με διαφορετικούς τρόπους και από διαφορετικές πλευρές της αριστεράς και οι οποίοι δεν γυρνούσαν σε όλη την περίοδο της επταετίας. Πολλοί από αυτούς είχαν καταφύγει και πολύ νωρίτερα. Οπότε θέλω να πω ότι αυτή η εμπλοκή προσωπική με το χώρο, με το βιβλίο, με την παρουσίαση που έχουμε εδώ σήμερα είναι κάτι το οποίο για μένα έχει παίξει έναν ιδιαίτερο ρόλο, με συγκινεί ιδιαίτερα και γι' αυτό το λόγο το μοιράζομαι μαζί σας για να σας πω ότι δεν είναι τυχαίο τίποτα τελικά σε αυτή τη ζωή. Κάπως συναντιόνται όλα, υπάρχουν κάποιοι κύκλοι που δένουν. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο, δίνω το λόγο στους ομιλητές. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τον Άρη Τσουκνίδα για τη φιλοξενία στο Μουσείο Εξορίστων Αϊστράτη. Πραγματικά πιστεύω πως είναι ο πιο κατάλληλος χώρος για αυτή την πρώτη παρουσίαση του βιβλίου μας. Επίσης να ευχαριστήσω τον Δημήτρη Μπαχάρα που αγκάλιασε αυτό το βιβλίο και φτάσαμε, ξεπερνώντας διάφορες δυσκολίες, να εκδοθεί. Το Δημήτρη που τον γνωρίζω από πριν να γεννηθεί ακόμα. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό συγκροτήθηκε κυρίως από το υλικό συνεντεύξεων που είχα πραγματοποιήσει την Άνοιξη του 1985 με πολλούς και πολλές από τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που συμμετείχαν στην παραγωγή της βρετανικής σειράς Greece The Hidden War. Είναι ένα ιστορικό ντοκιμαντέρ που αποτελείται από 3 μέρη
Το πρώτο μέρος φέρει τον τίτλο «Η μάχη για την Αθήνα». Τα λέω στα ελληνικά τώρα. Το δεύτερο «Εμφύλιος πόλεμος» και το τρίτο «Επαναπατρισμός». Παραγωγός ήταν η Τζέιν Γκάμπριελ, γνωστή για τα αντισυμβατικά και τολμηρά κοινωνικά ντοκιμαντέρ της, η οποία μαζί με τον Γιάννη Γιαννουλόπουλο, που ήταν ο ιστορικός σύμβουλος της παραγωγής, επεξεργάστηκαν τα ιστορικά θέματα της τηλεοπτικής σειράς και στη συνέχεια ξεκίνησε η έρευνα, στην οποία συμμετείχα, για τα πρόσωπα που θα έπαιρναν μέρος στο ντοκιμαντέρ. Η σειρά παρουσιάζει για πρώτη φορά τα γεγονότα της εποχής από την οπτική των ηττημένων, με αφηγήσεις που αφορούν βιωμένες εμπειρίες Ελλήνων από την κατοχή, την αντίσταση, την απελευθέρωση και από το γεγονότα που οδήγησαν στον εμφύλιο πόλεμο. Περιγράφονται βιώματα του εμφυλίου και της μετεμφυλιακής πραγματικότητας στην Ελλάδα, καθώς επίσης και βιώματα από τον εκπατρισμό μετά την ήττα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας και τον επαναπατρισμό που ξεκίνησε για πολλούς και πολλές μετά την κατάρρευση της δικτατορίας των συνταγματαρχών το 1974, με την νομιμοποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας, μια διαδικασία που έγινε ακόμα πιο έντονη μετά την αναγνώριση της Εθνικής Αντίστασης το 1982. Στη σειρά του ντοκιμαντέρ συμμετείχαν βέβαια με συνεντεύξεις τους και Βρετανοί αξιωματούχοι, με σημαντική παρουσία και δράση στην Ελλάδα σχετικά με τη διαμόρφωση των ιστορικών γεγονότων στο οποίο αναφέρεται ο κρυμμένος πόλεμος. Επίσης, συμμετείχαν απλοί στρατιώτες που πήραν μέρος στη Βρετανική στρατιωτική και πολιτική παρέμβαση στην Ελλάδα μετά την απελευθέρωση, οι οποίοι εκφράζουν τη σύγχυση και τη δυσανασχέτισή τους για την τροπή των γεγονότων. Συνδυάζοντας τις μαρτυρίες από τις συνεντεύξεις με την τεκμηρίωση από τα έγγραφα του Foreign Office για την αντίστοιχη χρονική περίοδο, η σειρά αναδεικνύει τον καταλυτικό ρόλο της Βρετανικής πολιτικής απέναντι στο κίνημα της αντίστασης που αναπτύχθηκε κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Ελλάδα, μιας πολιτικής που οδήγησε στον εμφύλιο πόλεμο με τις καταστροφικές συνέπειες στις ζωές των ανθρώπων που πάλεψαν για την εθνική απελευθέρωση, για την εθνική ανεξαρτησία, για μια καλύτερη, πιο δίκαιη κοινωνία, για μια κοινωνική δημοκρατία, όπως έλεγε ο Νίκος Βορώνος, και ιτήθηκαν. Η σειρά του ντοκιμαντέρ «Ελλάδα, ο κρυμμένος πόλεμος» προβλήθηκε στη Βρετανική τηλεόραση σε ζώνη υψηλής τηλεθέασης τον Ιανουάριο του 1986 και είχε ιδιαίτερα μεγάλο αριθμό τηλεθεατών. Ήδη όμως, από το πρώτο επεισόδιο υπήρξαν έντονες αντιδράσεις, καθώς όλα όσα έβλεπαν για πρώτη φορά οι Βρετανοί τηλεθεατές ήταν αντίθετα με την επίσημη και έντονα προβαλλόμενη πολιτική γραμμή του Λονδίνου σε σχέση με το τι συνέβαινε στην Ελλάδα κατά τη δεκαετία του 1940. Δυστυχώς, ως αποτέλεσμα των αντιδράσεων και των πιέσεων που υπήρξαν, η τηλεοπτική σειρά δεν επαναπροβλήθηκε στο Ηνωμένο Βασίλειο και δεν έγινε διανομή σε άλλες χώρες. Όσο περνούσαν τα χρόνια, μεγάλωνε η απογοήτευση για το γεγονός ότι ο κρυμμένος πόλεμος, μη έχοντας διανομή, δεν είχε την προβολή που ελπίζαμε όλοι εμείς που είχαμε εμπλακεί στη δημιουργία της σειράς. Όταν με το πέρασμα του χρόνου οι περισσότεροι Έλληνες και οι περισσότερες Ελληνίδες αφηγητές και αφηγήτριες είχαν φύγει από τη ζωή, θεώρησα ότι θα έπρεπε ως ελάχιστο φόρο τιμής για τα όσα μας είχαν εξιστορήσει, να τα προβάλλουμε με έναν άλλο τρόπο, παρουσιάζοντάς τα με τη μορφή βιβλίου. Γνώριζα ασφαλώς ότι ο συνολικός όγκος του υλικού των συνεντεύξεων ήταν πολύ μεγαλύτερος από εκείνον που είχε συμπεριληφθεί στη σειρά. Αυτές οι μαρτυρίες στο σύνολό τους θεωρούσα ότι μπορούσαν να συγκροτήσουν ένα εύχριστο βιβλίο για όσους και όσες μελετούν τα γεγονότα της εποχής, δίνοντας αξία στις προφορικές μαρτυρίες. Κυρίως σήμερα που κάθε δυνατότητα πρόσθετης συλλογής αφηγηματικών μαρτυριών από βιωμένες εμπειρίες για αυτήν την εποχή έχει εκλείψει. Την ιδέα αυτή συζήτησα βέβαια με τον Γιάννη Γιαννουλόπουλο και τον καλό φίλο Προκόπιο Παπαστράτη, τον δάσκαλο, όπως τον αποκαλούν οι φοιτητές του που είχαν την τύχη να κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές και διατριβή μαζί του. Και οι δύο αντιμετώπισαν πολύ θετικά το σχέδιο για ένα τέτοιο βιβλίο.
Παράλληλα, η Jane Gabriel, με την οποία συζήτησα το θέμα, συμφώνησε και η ίδια για το ενδιαφέρον που είχε η πρόταση. Με τον Προκόπη Παπαστράτη συνεργαστήκαμε στενά επί 2 χρόνια στην επιμέλεια του σχετικού υλικού και μαζί επεξεργαστήκαμε πλήθος θεμάτων που προέκυπταν σε κάθε βήμα. Ο Γιάννης Γιαννουλόπουλος, καθώς είχε αναλάβει άλλες υποχρεώσεις, δεν μπόρεσε να συμμετάσχει στη συγκρότηση αυτού του βιβλίου. Ήταν όμως πάντα δίπλα μας. Να θυμίσω ότι την άνοιξη του 1985, όταν πραγματοποιήθηκαν οι συνεντεύξεις, η ιστορική συγκυρία στην Ελλάδα δημιουργούσε τις προϋποθέσεις πολιτικής έκφρασης, ώστε να μπορούν να ατυπωθούν δημόσια και χωρίς φόβο προσωπικές μαρτυρίες για τα θέματα της κατοχής, της αντίστασης, της απελευθέρωσης και του εμφυλίου. Ήταν σημαντικό για όσους και όσες συμμετείχαν στις συνεντεύξεις το ότι επρόκειτο για μια βρετανική παραγωγή, που θα επέτρεπε για πρώτη φορά να ακουστεί και να γίνει ευρύτερα γνωστός ο δικός τους λόγος, η δική τους οπτική, όσον αφορά την εμφύλια σύγκρουση, αλλά και το ρόλο των ίδιων των Βρετανών. Ανάμεσα στους Έλληνες που ζητήσαμε να μας μιλήσουν, υπήρχαν στελέχη του ΕΑΜ και καπετάνοι του ΕΛΑΣ και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, πανεπιστημιακοί και φοιτητές, καλλιτέχνες, συγγραφείς, δημοσιογράφοι, αλλά και απλοί άνθρωποι, υπάλληλοι, γεωργοί και κτηνοτρόφοι, τεχνίτες. Άνδρες και γυναίκες που πήραν μέρος στις συγκρούσεις της περίοδου και υπέστησαν τις συνέπειες για πολλές δεκαετίες. Μας μίλησαν άνθρωποι που έζησαν στην Ελλάδα και βίωσαν τις διώξεις των μεταεμφυλιακών κυβερνήσεων, εξορίες, φυλακίσεις, διαβίωση στην παρανομία για την αποφυγή της σύλληψης, εκβιασμούς για την παροχή πιστοποιητικού κοινωνικών φρονημάτων, απαραίτητο σε κάθε βήμα της κοινωνικής ζωής, και στη συνέχεια νέες διώξεις από τη δικτατορία των συνταγματαρχών μέχρι την κατάρρευσή της το 1974. Μας μίλησαν επίσης, και δόθηκε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό, πολιτικοί πρόσφυγες του εμφυλίου, οι οποίοι είχαν επαναπατριστεί σε σημαντικούς αριθμούς εκείνη την εποχή και έτσι μπορέσαμε να συμβάλλουμε στο να ακουστεί και η δική τους φωνή. Οι συνεντεύξεις πραγματοποιήθηκαν σε πόλεις, κομμοπόλεις και χωριά, στην Αθήνα και στην ευρύτερη περιοχή, στη Λαμία, στο Καρπενήσι, στα Γρεβενά, στην Κόνιτσα, αλλά και στο μικρό και μεγάλο χωριό και στη Βίνιανη της Ευρυτανίας, καθώς και στο χωριό Ζιάκας, τη λεγόμενη Μικρή Μόσχα του νομού Γρεβενών, το οποίο το σύνολο σχεδόν των κατοίκων είχε καταφύγει στις λαϊκές δημοκρατίες και τη Σοβιετική Ένωση. Συνταρακτικές ήταν οι μαρτυρίες των ανθρώπων στα χωριά του Γράμμου, στη Δροσοπηγή, Κάντσικο, την εποχή του εμφυλίου, στην Πλαγιά, Ζέρμα τότε, στο Πλικάτι και στη Μολυβδοσκέπαστη, που πήραν μέρος στις εμφύλιες συγκρούσεις μέχρι τέλους, προβάλλοντας τις αφηγήσεις τους με τον πιο δραματικό τρόπο τις συμφορές του πολέμου. Σε όλες τις καταγραφές αναδείχθηκε η τραγική πλευρά της εμφύλιας σύγκρουσης, η οδύνη που προκάλεσε το γεγονός πως οι οικοί και αγαπημένοι μεταξύ τους άνθρωποι συχνά βρέθηκαν σε αντιμαχόμενα στρατόπεδα, προκαλώντας ανεξίτηλες τραυματικές εμπειρίες. Ακούσαμε μαρτυρίες από αυτούς τους ανθρώπους για τις εμπειρίες από τις μάχες και τις ανθρώπινες απώλειες, για την αποστολή πρώτα των παιδιών έξω από τη χώρα, προκειμένου να σωθούν από τους αποτρόπαιους βομβαρδισμούς, και αργότερα, μετά την οριστική ήττα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, μαρτυρίες για τη δική τους διαφυγή προς την Αλβανία. Ακούσαμε ακόμα μαρτυρίες από μεγάλους ανθρώπους που είχαν διαφύγει μικρά παιδιά τότε. Εντυπωσιάζει ο θετικός τρόπος με τον οποίο αναφέρονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ξεριζώθηκαν από τον τόπο τους, ακόμα και όσοι είχαν φύγει όταν ήταν μικρά παιδιά, για την αντιμετώπιση που είχαν όταν έφτασαν στις λαϊκές δημοκρατίες και στη Σοβιετική Ένωση από τους ανθρώπους εκεί. Παρά τις μεγάλες καταστροφές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τους οποίους είχαν υποστεί οι κοινωνίες σε αυτές τις χώρες, και τις διαργασίες του ριζικού πολιτικού μετασχισματισμού του στην εποχή εκείνη, οι μαρτυρίες των Ελλήνων πολιτικών προσφύγων για την υποδοχή και την υλική υποστήριξη για την εγκατάστασή τους εκφράζουν έντονη τη συγκίνηση για τα όσα τότε άμεσα τους προσφέρθηκαν. Το ίδιο εντυπωσιακή όμως ήταν η έντονη και ασίγαστη επιθυμία επιστροφής στην Ελλάδα, παρά την πολύ πιο άνετη ζωή και τις ευκαιρίες μόρφωσης που είχαν, μια πραγματικότητα την οποία κυρίως όσοι και όσες προέρχονταν από τα απομακρυσμένα ορεινά χωριά δεν είχαν ποτέ διανοηθεί. Βέβαια, για όσα παιδιά γεννήθηκαν στην υπερορία,
Ο επαναπατρισμός δεν είχε μόνο θετικές πλευρές, αλλά τους δημιούργησε και πολλά πρακτικά και γενικότερα υπαρξιακά προβλήματα στα οποία αναφέρθηκαν. Η επιστροφή στην πατρίδα, την οποία είχαν γνωρίσει μόνο μέσα από τις εξειδανικευμένες αφηγήσεις των δικών τους, συχνά διέψευδε τις προσδοκίες τους και προκαλούσε έντονη απογοήτευση σε βαθμό που έφταναν να αναπολούν τη ζωή τους στις χώρες που μεγάλωσαν, τους φίλους και τις φίλες τους, τις σπουδές τους, τις προοπτικές για δουλειά, αλλά και το θαυμασμό που τους έδειχναν οι άνθρωποι εκεί για τους αγώνες των οικογενειών τους. Τέτοια ήταν η περίπτωση ενός νέου, ο οποίος μόλις μπόρεσε και μάζεψε λίγα χρήματα, ταξίδεψε από τα Γραβενά στη μακρινή Τασκένδη, προκειμένου να συναντήσει έστω και για λίγο τους φίλους του εκεί. Παράλληλα όμως, στη διάρκεια των συνεντεύξεων, την άνοιξη του 1985, χαρακτηριστική ήταν η αισιοδοξία που διέκρινε τις απόψεις πολλών για το κοινωνιοπολιτικό γίγνεσθε, τις προοπτικές και τη ζωή στην Ελλάδα. Ήταν μια εποχή ελπίδας. Η έρευνα για τα πρόσωπα τα οποία από την ελληνική πλευρά θα έπαιρναν μέρος στις συνεντεύξεις ξεκίνησε στις αρχές του 1985 με συναντήσεις και διερευνητικές συζητήσεις που πραγματοποιήθηκαν, όπως ήταν φυσικό, σε διαφορετικές περιοχές της χώρας. Σε αυτές τις αναζητήσεις είχα την αμέριστη υποστήριξη του Γιάννη Γιαννουλόπουλου, με τον οποίο μας συνέδεαν κοινές εμπειρίες από την αντιδικτατορική δράση στο Λονδίνο κατά την περίοδο της Χούντας. Αμέριστη ήταν και η υποστήριξη του συντρόφου μου την εποχή εκείνη, Γιάννη Θοδωράκη, του οποίου την πολύτιμη παρουσία χάσαμε τόσο πρόωρα για εποφές που εξασφαλίσαμε με τη μεσολάβησή του. Το βιβλίο αυτό περιλαμβάνει και μικρά αποσπάσματα από κάποιες αυτοβιογραφικές αφηγήσεις του Γιάννη για την περίοδο 1944-1948, όταν ήταν ο ίδιος παιδί, οι οποίες εμπλουτίζουν και με τον τρόπο αυτό τις ματαιριές των συνεντεύξεων. Πολύτιμη ήταν επίσης και η συνδρομή του Γιάννη Μπαχάρα για συμμετοχές που εξασφαλίσαμε με τη δική του υποστήριξη. Για τις συνεντεύξεις αυτές πάντως υπήρχε και μια πιο προσωπική πολλαπλή ευαισθητοποίηση, καθώς είχα και εγώ τις δικές μου εμπειρίες από επαφές και συζητήσεις με ανθρώπους που έζησαν τα δραματικά γεγονότα της περιόδους που καλύπτει ο κρυμμένος πόλεμος. Αναμφίβολα όμως, όλα αυτά τα στοιχεία ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από την προοπτική της αποτύπωσης του κινηματογραφικού φακό των αφηγήσεων των ανθρώπων που έζησαν τα γεγονότα εκείνης της περίοδου. Η πρόκληση ήταν πραγματικά μεγάλη και η εμπειρία συγκλονιστική. Είμαι ευτυχής για την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν και άνοιξαν την καρδιά τους. Ευτυχής γιατί αυτή η σχέση εμπιστοσύνης, η οποία γίνεται αντιληπτή κατά την παρακολούθηση της ταινίας, αποτυπωνόταν στα πρόσωπά τους στη διάρκεια αφηγήσεων βιωμάτων που είχαν σημαδέψει βαθιά τη ζωή τους. Τώρα λίγα λόγια για τη συγκρότηση, για τη διαδικασία συγκρότησης των κειμένων. Η απομαγνητοφώνηση του περιεχομένου των κινηματογραφημένων συνεντεύξεων είχε γίνει από την παραγωγή της ταινίας, χρησιμοποιώντας λατινικά στοιχεία. Να πω εδώ ότι στα γυρίσματα γύριζαν 1/10. Δηλαδή υπολόγιζαν ότι στα 10 μέτρα ταινίας θα χρησιμοποιούσαν το 1 τελικά. Υπήρχε δηλαδή ένα πολύ πλούσιο υλικό που δεν είχε αξιοποιηθεί στο πλαίσιο της ίδιας της ταινίας. Τα κείμενα αυτά, λοιπόν, με τους λατινικούς χαρακτήρες, αποτέλεσαν τα κείμενα αναφοράς για αυτό το βιβλίο. Η μεταγραφή του στο ελληνικό αλφάβητο ήταν μια ιδιαίτερα απαιτητική διαδικασία και την ανέλαβε σε πρώτη φάση η καλή φίλη και συνεργάτητα για πολλά χρόνια Πόπη Αλεξίου, τις οποίες όχι μόνο οι συγκεκριμένες δεξιότητες, αλλά και οι παρατηρήσεις της πάνω στο υλικό υπήρξαν πολύτιμες. Η αντιπαραβολή με τα κείμενα αναφοράς και η θεώρηση των κειμένων έγιναν από εμένα σε συνεργασία με τον Προκόπη Παπαστράτη. Τα κείμενα δεν σχολιάζονται στο βιβλίο, καθώς θεωρούμε ότι το ντοκιμοντέρ έχει αποδώσει όλα τα βασικά στοιχεία που αναδύονται από τις συνεντεύξεις με ουσιαστικό τρόπο. Αξίζει να σημειωθεί ότι έχουν δημιουργηθεί και 2 ταινίες μεγάλου μήκους που αναφέρονται στις ζωές 2 αφηγητών μας. Το 1985 η ταινία «Πέτρινα χρόνια» του Παντελή Βούλγαρη
εμπνευσμένη από τη ζωή της Ελένης Βούλγαρη Γκολέμα, που αφορά τις συνέπειες του εμφυλίου πολέμου στις ζωές των ανθρώπων, και σχετικά πρόσφατα, το 2023, το ντοκιμοντέρ «5 φορές ξένος» του Βαγγέλη Ευθυμίου, το οποίο αναφέρεται στη ζωή του καλλιτέχνη Σταύρου Κοτούλα, εμπλουτίζοντας και αυτές με το δικό τους τρόπο την αντίληψή μας για τα γεγονότα και τα πρόσωπα που υπέστησαν τα δεινά της συγκεκριμένης περίοδου. Επίσης, να αναφέρω ότι την περίοδο που ακολούθησε πραγματοποιήθηκαν στο Ζιάκα και στο πολύ κοντινό του χωριό Περιβολάκι οι κοινωνιοανθρωπολογικές μελέτες της Ρίκης Βαν Πουσχότεν, που εκδόθηκαν όμως σχεδόν μια δεκαετία αργότερα. Στο βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα υπάρχουν συχνές αναφορές σε κάποιες πρόσθετες πληροφορίες για τους ανθρώπους από το Ζιάκα που πήραν μέρος στην έρευνα της Ρίκης Βαν Πουσχότεν και συμμετείχαν και στις συνεντεύξεις του 1985. Όταν η επιμέλεια των κειμένων των συνεντεύξεων είχε σχεδόν ολοκληρωθεί, η διαδικασία με είχε φέρει ξανά σε επαφή με ορισμένους από τους νεότερους ανθρώπους που είχαν πάρει μέρος σε αυτές, ζητώντας τους διευκρινήσεις και κάποια πρόσθετα στοιχεία. Σε αυτό το πλαίσιο εκφράστηκε η επιθυμία να ξανασυναντηθούμε. Το Σεπτέμβριο του 2025 τους επισκέφθηκα στην Πλαγιά, στην Δροσοπηγή, στο Ζιάκα και στα Γρεβενά. Ήταν ένα συναρπαστικό ταξίδι με συντροφιά την Καταλανή φίλη, γιατρό Τερέζα Σουμπιράη Αλβάρες, που διέθετε πολλές εμπειρίες και γνώσεις από το παρτιζάνικο κίνημα του FMLN στο Ελσαλβαδόρ και είχε έντονο ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο μας ταξίδι. Η γνωριμία με την Τερέζα ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για όλους όσους συναντήσαμε, καθώς επικοινωνώντας μεταξύ τους, άλλοτε στα ρωσικά και άλλοτε στα αγγλικά, διαπίστωσαν ότι είχαν πολλά κοινά ενδιαφέροντα. Η εμπειρία ήταν μοναδική. Άνθρωποι που είχαμε συνεργαστεί πριν από 40 χρόνια ξαναβρεθήκαμε. Διαβάσαμε μαζί τα κείμενα των συνεντεύξεων και όλοι αναγνώρισαν τον εαυτό τους αυτά, εκφράζοντας αποδοχή και ικανοποίηση. Κάποιες φορές, κατά την ανάγνωση, προέκυψαν νέες δικές τους μικρές εξιστορήσεις που προσθέθηκαν στο κείμενο μέσα σε αγγείλες. Εξαιρετικό ενδιαφέρον είχε για εμάς η κοινωνική εξέλιξη των νεότερων, οι οποίοι είχαν γεννηθεί στην υπερορία και μας είχαν μιλήσει για τα σοβαρά προβλήματα που συνάντησαν με την εγκατάστασή τους στην Ελλάδα. Πράγματι, ορισμένοι μετανάστευσαν για λόγους εργασίας στη Γερμανία, ακόμα και στην Αυστραλία. Γενικά όμως, η ζωή των ανθρώπων με τους οποίους είχαμε συνομιλήσει κινήθηκε σε θετική κατεύθυνση, έχοντας εξασφαλίσει ένα καλό βιωτικό επίπεδο και την ικανοποίηση πως οι ίδιοι αλλά και γενικότερα οι πολιτικοί πρόσφυγες που επαναπατρίστηκαν πρόσφεραν πολλά στον τόπο με την εργατικότητά τους, τις γνώσεις τους, την αγάπη τους για την πατρίδα. Αξίζει να αναφερθεί πως τόσο τα παιδιά όσο και τα εγγόνια των επαναπατριστέντων, όπως μας είπαν, ακολούθησαν και συνεχίζουν να ακολουθούν συχνά δρόμους ανώτατων σπουδών. Οι μαρτυρίες αυτού του βιβλίου αναπλησιώνονται στο σύνολό τους στο εισαγωγικό κείμενο του Προκόπη Παπαστράτη, με το οποίο τονίζεται το ενδιαφέρον τους για τη σύγχρονη προβληματική της ιστορικής μελέτης της περίοδου, καθώς και της σειράς «Ελλάδα, ο κρυμμένος πόλεμος». Η Τζέιν Γκάμπριελ καταθέτει επίσης στο βιβλίο τη δική της οπτική για τη σημασία του βιβλίου, καθώς και για τον αντίκτυπο που προκάλεσε η προβολή της σειράς του ντοκιμοντέρ στο βρετανικό κατεστημένο το 1986. Την ευχαριστούμε θερμά που υποστήριξε με πραγματικό ενδιαφέρον την πορεία για αυτή την έκδοση και έδωσε την άδεια να χρησιμοποιήσουμε οπτικό υλικό από τη σειρά του ντοκιμοντέρ. Πολλές ευχαριστίες στην Πόπη Αλεξίου για τη δημιουργική συνεργασία και τη μεγάλη υπομονή της μέχρι την οριστικοποίηση του σχεδιασμού της έκδοσης, στο φιλόλογο Ιορδάνη Βλαχόπουλο που υπήρξε ο πρώτος κριτικός αναγνώστης των κειμένων, όπως και στη φιλόλογο Χριστίνα Ντεμήρη για τις δικές της κριτικές παρατηρήσεις. Θα ήθελα να εκφράσω ολόθερμες ευχαριστίες στην Ασπασία Παπαστράτη, η οποία μας υποστήριξε πολύπλευρα σε όλη τη διάρκεια της επιμέλειας των κειμένων του βιβλίου, και επίσης να πω πως οι καθημερινές συζητήσεις μας και οι εξωτερικές παρατηρήσεις του Παντελή Λαζαρίδη εμπλούτησαν τη ζωή μας και συνέβαλαν και αυτές στην ολοκλήρωση ετούτου του βιβλίου. Σας ευχαριστώ.
Καλησπέρα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους οργανωτές αυτού της εκδήλωσης και του φιλόξενου χώρου που έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει παλαιότερα. Ναι. Αυτά που θα αναπτύξω αρκετά τα έχει ήδη αναφέρει η Τζέλα, αλλά επειδή πιστεύω ότι η υπονάληψη είναι μη τρυπάς μαθήσεως, θα τα ξαναυποστείτε από τη δικιά μου οπτική γωνιά, ελπίζοντας την κατανόησή σας. Με την έκδοση λοιπόν του παρόντος τόμου ολοκληρώνεται ένας κύκλος επιτυχημένων προσπαθειών να καταγραφούν μαρτυρίες Ελλήνων αγωνιστών αυτής της δεκαετίας και οι αντιδράσεις που προκαλεί η ένταξή τους στις χώρες που τους φιλοξένησαν στην υπερορία αλλά και στην Ελλάδα μετά τον επαναπατρισμό τους. Το πρώτο στάδιο αυτής της τελικά μακράς περιπέτειας που κατέληξε στην έκδοση του τόμου ολοκληρώθηκε, όπως είπε η Τζέλα, με το ντοκιμαντέρ «Ο κρυμμένος πόλεμος» με παραγωγό τη Τζέιν Γκάμπριελ. Ήταν προφανές από την αρχή ότι οι συνεντεύξεις αποτελούν τον ακρογωνιαίο λίθο που στηρίζει όλο το εγχείρημα. Στο πλαίσιο αυτό, οι συντελεστές του ντοκιμαντέρ έκριναν απαραίτητο για την πληρέστερη τεκμηρίωσή του να συμπεριληφθούν και συνεντεύξεις από εκείνα τα στελέχη του ξένου παράγοντα που είχαν προσωπική γνώση και κυρίως συμμετοχή στις αποφάσεις και στην εφαρμογή μιας πολιτικής που γνώριζαν εξ αρχής ότι ήταν αντίθετο το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού λαού. Κατά συνέπεια, η αντίδραση των θυγέντων Άγγλων που προκάλεσαν την απαγόρευση προβολής και διανομής του ντοκιμαντέρ προκαλεί εύλογα ερωτήματα, επειδή ως άμεσα εμπλεκόμενοι την περίοδο εκείνη γνώριζαν ότι θα αντιμετώπιζαν διεισδυτικές ερωτήσεις για την αγγλική πολιτική που εφάρμοσαν στην Ελλάδα. Από τη στοχευμένη καταστροφή του κινηματογραφικού φιλμ που αποφασίστηκε σε σκοτεινούς διαδρόμους εξουσίας στην πρωτεύουσα της γυραιάς Αλβιόνος, η Γκάμπριελ διέσωσε μόνο τα απομαγνητοφωνημένα χειρόγραφα κείμενα όλων των συνεντεύξεων. Όπως χαρακτηριστικά επισημαίνει η ίδια στο προλογικό της σημείωμα, όταν η σειρά προβλήθηκε στο Ηνωμένο Βασίλειο, το βρετανικό κατεστημένο, όπως γράφει, εξοργίστηκε, απέτησε και πέτυχε να μην προβληθεί ποτέ ξανά. Με δεδομένη αυτή την κατάσταση, την πρωτοβουλία προβολής αυτής της σειράς ντοκιμαντέρ σε πανεπιστημιακά αμφιθέατρα ανέλαβαν όσοι από εμάς αποφασίσαμε να γνωρίσουμε αυτή την απαγόρευση. Η πρωτοβουλία όμως της Τζέλας Βαρνάβα Σκούρα να μην χαθεί αυτό το πολύτιμο υλικό ήταν αυτή που μετέτρεψε τα διασωθέντα χειρόγραφα των συνεντεύξεων στον τόμο αυτό, με αποτέλεσμα να περάσει η πρόσβαση του υλικού αυτού σε άλλο επίπεδο. Σε επίπεδο δηλαδή που είναι προσιτό σε όλους και κυρίως στους ερευνητές και ελπίζουμε στη νεότερη γενιά. Οι συνεντεύξεις λοιπόν αυτές έχουν διτή λειτουργία. Τα κριτήρια επιλογής που επιβάλλει η κινηματογραφική αποτύπωση σε συνδυασμό με τον αμήλικτο κινηματογραφικό χρόνο που καθορίζει την έκτασή τους αντισταθμίζεται από τη δημοσιότητα που προσφέρει ένα μέσο μαζικής επικοινωνίας μέσα από την κινηματογραφική και τηλεοπτική οθόνη. Παράλληλα, η γραπτή συνέντευξη διατηρεί την μονιμότητα του ολοκληρωμένου γραπτού κειμένου στη μορφή του συγκεκριμένου τόμου. Επαρκής, ελπίζω, δικαιολογία εκτός των άλλων για την παρουσία σας εδώ αυτή τη ζεστή καλοκαιρινή νύχτα. Στη μορφή του γραπτού κειμένου, ο αναγνώστης έχει πλέον τη δυνατότητα να παρακολουθήσει την συλλογιστική ή την αφήγηση αυτών που δίνουν τη συνέντευξη, να ξεδιπλώνεται και να ολοκληρώνεται.
Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο που χαρακτηρίζει τον τόμο αυτό είναι η χρονική συγκυρία, όπως αναφέρθηκε ήδη, όπου ολοκληρώνονται αυτές οι συνεντεύξεις και το ντοκιμαντέρ. Η αναγνώριση της εθνικής αντίστασης του 1982 προσδίδει την απαραίτητη κοσμιότητα στους συντελεστές του εγχειρήματος να ξεκινήσουν την έρευνά τους από το αποστασιοποιημένο σε τέτοιες αναζητήσεις Λονδίνο μέχρι τη μακρινή Τασκένδη του Ουσμπεκιστάν. Το αποτέλεσμα δεν ήταν απλώς μια επιτυχημένη τηλεοπτική παραγωγή, που ήταν βεβαίως και αυτό, τάραξε όμως την μακαριότητα στις φυσικά ανδροκρατούμενες ιδιωτικές λέσχες της καλής αγγλικής κοινωνίας στο Λονδίνο. Η πολιτική διάσταση του εγχειρήματος είναι εξίσου σημαντική. Οι συντελεστές είχαν την κοινωνική και ουσιαστικά την πολιτική ευαισθησία να θέσουν βασικά ερωτήματα για να δοθούν απαντήσεις σε κέρια ζητήματα που στοιχιώνουν σε διαφορετικό βαθμό την ελληνική κοινωνία ολόκληρη την επίμαχη δεκαετία του 40, με συνέπειες που παρέμειναν για δεκαετίες μετά. Το πολιτικό πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούν οι συνεντεύξεις προσδιορίζεται από τη μεταπολίτευση και την αναγνώριση της εθνικής αντίστασης. Παρά την αναγνώριση της αντίστασης, οι χρόνιες κρατικές ιδεολογικές αγκυλώσεις είχαν ως αποτέλεσμα το ντοκιμαντέρ «Ο κρυμμένος πόλεμος» να προηγηθεί κατά 2 χρόνια της σειράς της ΕΡΤ «Το χρονικό της εθνικής αντίστασης», που προβλήθηκε σε πρώτη προβολή το Νοέμβριο του 1987. Όμως, παρά την αναγνώριση της εθνικής αντίστασης, είναι δεικτικό του πολιτικού κλίματος που επικρατούσε 5 χρόνια μετά την αναγνώρισή της, ότι η ΕΡΤ αυτολογοκρίνεται και αποσιωπά στο χρονικό της αντίστασης το κεφάλαιο της συνεργασίας του Ζέρβα με τους Γερμανούς στα Γιάννενα, όπως επίσης γενικότερα την έκταση, τη συμβολή του ΕΔΕΣ στην αντίσταση. Το ίδιο κλίμα, το ίδιο πολιτικό κλίμα, επιβάλλει το πρώτο συνέδριο για τον εμφύλιο πόλεμο να μην πραγματοποιηθεί στην Αθήνα, αλλά στο Πανεπιστήμιο της Κοπενχάγης. Τέτοια ζητήματα δεν απασχόλησαν τους συντελεστές του κρυμμένου πολέμου. Η προσέγγιση τους, στηριγμένη σε πορίσματα από τα πρώτα συνέδρια για την περίοδο αυτή, στα οποία και συμμετέχουν, τους επιτρέπει να αμφισβητήσουν το κυρίαρχο αφήγημα για τη δεκαετία αυτή. Η νικήτρια παράταξη το είχε ήδη επιβάλει με τα εκτελεστικά αποσπάσματα και με τη σιδερόφρακτη πειθό του νομικού οπλοστασίου που είχε θεσπίσει. Στο χώρο της ιστοριογραφίας της σύγχρονης βρετανικής ιστορίας, ακόμα κυριαρχεί το επιτίδια συγκροτημένο σχήμα της καλοπροαίρετης παρέμβασης του ξένου παράγοντα για να αποτρέψει την διχόνοια. Αυτή η διχόνοια βέβαια θεωρείται εγγενές ελάττωμα των Ελλήνων και των λοιπόν λαών στα όρια της Ευρώπης, και την οποία διχόνοια επιτιδίως ενσταλλάζει ο ίδιος ο ξένος παράγων. Το περιβόητο βιβλίο του Chris Woodhouse, «Το μήλο της έρηδας», αποτελεί κυριολεκτικά εγχειρίδιο σωστής συγγραφής της σωστής πλευράς της ιστορίας. Απέναντι σε αυτόν τον καλοζυγισμένο και μετρημένο λόγο στέκονται οι συνεντεύξεις των Ελλήνων αγωνιστών. Αυτές οι συνεντεύξεις, την περίοδο που δίνονται, εισάγουν, από όσο γνωρίζω, τη μορφωρική ιστορία ως εργαλείο αποτύπωσης των ιστορικών γεγονότων. Αυτή είναι ιδιαίτερη χρήσιμη για τη διαδικασία επαναπατρισμού των πολιτικών προσφύγων και της κοινωνικής τους επανένταξης και των προβλημάτων που σε ορισμένες περιπτώσεις οδηγούν στην επιστροφή των πολιτικών προσφύγων ξανά πίσω στην υπερορία. Με την προσωπική του μαρτυρία, ο Γιάννης Οδωράκης μας καταθέτει την οπτική γωνία ενός παιδιού που αρχίζει να ελληνικιώνεται μέσα στην ένταση των γεγονότων που οδηγούν στα Δεκεμβριανά, τα οποία παρακολουθεί και σταδιακά συμμετέχει σε αυτά. Η ενότητα του επαναπατρισμού συνιστά κομβικό σημείο στο βιβλίο αυτό, γιατί υπογραμμίζει την πληρότητα με την οποία διαχειρίστηκε η ομάδα που συνέλεξε όλο αυτό το υλικό για αυτό το ιδιαίτερο κεφάλαιο της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Ευχαριστώ.
Καλησπέρα και από μένα. Να ξεκινήσω με πολλές ευχαριστίες στην Τζέλα Βαρνάβα Σκούρα και στον αγαπημένο μου δάσκαλο, τον Προκόπη Παπαστράτη, που μου εμπιστεύτηκαν την παρουσίαση αυτού του καταπληκτικού βιβλίου, στο Δημήτρη τον Παχάρα, τον εκδότη, και στον Άρη τον Τσουκνίδα. Βρισκόμαστε εδώ σε ένα καταπληκτικό χώρο στο Μουσείο Πολιτικών Εξορίστων του Αϊστράτη. Δεν θα επαναλάβω κι εγώ. Πολλά πράγματα ήδη έχουν υποθεί. Θα κόψω την ομιλία εν κινήσει. Λοιπόν, η παρουσίαση ενός βιβλίου που βασίζεται σε μαρτυρίες ανθρώπων δεν είναι μία απλή βιβλιοπαρουσίαση. Δεν είναι μόνο η αναφορά στους επιμελητές, στη δομή και στο περιεχόμενο ενός έργου. Είναι μία συνάντηση με τη μνήμη. Είναι μία προσπάθεια να ακούσουμε ξανά φωνές ανθρώπων που έζησαν τα γεγονότα, τα οποία σημάδεψαν βαθιά την ελληνική κοινωνία και διαμόρφωσαν την πορεία της χώρας μας στον 20ο αιώνα. Το βιβλίο λοιπόν που παρουσιάζουμε σήμερα, «Μαρτυρίες από την Αντίσταση, τον εμφύλιο, την υπερορία, τον επαναπατρισμό», είναι ένα έργο ιδιαίτερης ιστορικής αξίας, γιατί επιλέγει έναν δρόμο διαφορετικό από εκείνον της παραδοσιακής ιστορικής αφήγησης. Δεν μιλούν εδώ μόνο τα γεγονότα, μιλούν οι άνθρωποι. Μιλούν εκείνοι που βίωσαν την κατοχή, την εθνική αντίσταση, τον εμφύλιο, την πολιτική προσφυγιά και τον επαναπατρισμό. Άνθρωποι που δεν κοιτούν τα γεγονότα από απόσταση ασφαλείας, αλλά τα αφηγούνται μέσα από την προσωπική τους εμπειρία. Γιατί η ιστορία δεν είναι μόνο οι αποφάσεις των κυβερνήσεων, οι στρατιωτικές επιχειρήσεις, οι πολιτικές συμφωνίες ή οι μεγάλες ημερομηνίες. Η ιστορία είναι και η ζωή των απλών ανθρώπων. Είναι η αγωνία μιας οικογένειας στην κατοχή. Είναι η απόφαση ενός νέου ανθρώπου να ενταχθεί στην αντίσταση. Είναι ο φόβος μιας σύλληψης. Είναι η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου. Είναι η εμπειρία της φυλακής και της εξορίας. Είναι η ζωή ενός ανθρώπου που αναγκάστηκε να φύγει από την πατρίδα του και να δημιουργήσει μια νέα ζωή χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Αυτή ακριβώς είναι η μεγάλη δύναμη του βιβλίου. Δεν μας παρουσιάζει απλά την ιστορία μιας εποχής, μας δίνει τη δυνατότητα να κατανοήσουμε πώς εκείνη η εποχή γράφτηκε μέσα στις ανθρώπινες ψυχές. Μίλησαν ήδη οι επιμελητές της έκδοσης για τη συγκυρία του 1985. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι διαβάζουμε σήμερα, τόσα χρόνια μετά, κάτσε να μετρήσω, 40 χρόνια μετά, τις μαρτυρίες αυτών των ανθρώπων σε μία περίοδο που μόλις έχει αναγνωριστεί η εθνική αντίσταση, είναι ελεύθεροι να μιλήσουν, να αφηγηθούν την ιστορία έτσι όπως την έζησαν, χωρίς το φόβο του μετεμφυλιακού κράτους της εθνικοφροσύνης ή της Χούντας στη συνέχεια του. Και θα έλεγα ότι μιλούν σε μία εποχή που δεν έχουν κυκλοφορήσει ακόμα πολλά βιβλία για την ιστορία της δεκαετίας του 40, πόσο δε μάλλον για την προσφυγιά ή τον επαναπατρισμό, και δεν έχει προχωρήσει αρκετά η ιστορική έρευνα. Έτσι λοιπόν οι μαρτυρίες αυτές αποκτούν μία ανεκτήμητη ιδιαιτερότητα. Οι άνθρωποι που αφηγούνται τη μαρτυρία τους μιλούν χωρίς να έχουν μπροστά τους μία ήδη διαμορφωμένη ιστορική αφήγηση. Δεν επηρεάζονται δηλαδή από βιβλία που ίσως διαβάζουν ή δεν προσπαθούν να προσαρμόσουν τη μνήμη τους σε μεταγενέστερες επιστημονικές ή πολιτικές αντιπαραθέσεις. Και επίσης σημαντικό είναι ότι μιλούν πριν το 1989, τη μεγάλη τομή του 89, η οποία επηρέασε με την κατάρρευση των καθεστώτων στην Ανατολική Ευρώπη και στην Σοβιετική Ένωση. Άλλαξε και ο τρόπος πολλές φορές με τον οποίο οι ίδιοι οι άνθρωποι που βίωσαν τα γεγονότα είδαν την ιστορία. Δεν θα επαναλάβω, θα περάσω. Είχα κρατήσει μερικές μαρτυρίες, θα αναφερθώ μόνο σε μία στο τέλος, η οποία πραγματικά με συγκλώνησε. Θα ήθελα όμως να αναφερθώ στον τρόπο που με έκανε, τα συναισθήματα τα οποία μου δημιούργησε η ανάγνωση αυτού του βιβλίου και στο ερώτημα
τι μας λένε αυτές οι μαρτυρίες για το σήμερα. Όσο προχωρούσε η ανάγνωση αυτού του βιβλίου, τόσο περισσότερο ένιωθα ότι δεν κρατούσα στα χέρια μου απλά μία συλλογή προφορικών μαρτυριών. Κρατούσα έναν καθρέφτη. Ένα καθρέφτη μέσα στον οποίο δεν αντανακλάται μόνο η Ελλάδα της κατοχής, του εμφυλίου και της προσφυγιάς, αντανακλάται και η δική μας εποχή. Γιατί το βιβλίο αυτό δεν μας μιλά μόνο για το παρελθόν. Μας ρωτά διαρκώς τι έχουμε κάνει εμείς με αυτή την κληρονομιά. Οι άνθρωποι που καταθέτουν εδώ τη μαρτυρία τους δεν παρουσιάζονται ως ήρωες, δεν διεκδικούν δάφνες, δεν επιχειρούν να δικαιώσουν όλες τις επιλογές τους. Μιλούν με απλότητα για τη ζωή τους, για τις ήττες τους, για τις ελπίδες τους, για τους συντρόφους που χάθηκαν, για τις εξορίες, για την νοσταλγία της πατρίδας. Και μέσα σε αυτή την απλότητα αναδύεται μία μεγάλη αλήθεια, ότι η αριστερά υπήρξε πάνω απ' όλα μία υπόθεση συλλογικής στράτευσης, μία υπόθεση αξιών, μία υπόθεση ανθρώπων που πίστεψαν πως ο κόσμος μπορεί να αλλάξει και αποφάσισαν να αναλάβουν το κόστος αυτής της πίστης. Σήμερα, σε μία εποχή βαθιάς κρίσης εκπροσώπησης, όπου η απαξίωση της πολιτικής μοιάζει να γίνεται καθημερινή εμπειρία, το βιβλίο αυτό αποκτά μια ξεχωριστή επικαιρότητα. Ζούμε σε μια περίοδο κατά την οποία η έννοια της αριστεράς δοκιμάζεται. Συχνά εγκλωβίζεται στην εκλογική διαχείριση, στη λογική της κομματικής επιβίωσης, στην αναζήτηση της επόμενης ηγεσίας ή της επόμενης κυβερνητικής ισορροπίας. Δεν είναι λίγες οι φορές που οι πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες αυτοπροσδιορίζονται αριστερές, έχουν ενσωματώσει στο λόγο και στην πρακτική τους στοιχεία μιας νεοφιλελεύθερης αντίληψης, τη διαχείριση αντί την κοινωνική μεταβολή, τον συμβιβασμό ως μόνιμο ορίζοντα, την προσαρμογή αντί της διεκδίκησης. Το βιβλίο αυτό, χωρίς να κάνει πολιτικά κηρύγματα, μας υπενθυμίζει μία διαφορετική αφετηρία. Μας θυμίζει ότι η αριστερά δεν γεννήθηκε ως μηχανισμός εξουσίας. Δεν γεννήθηκε για να καταλάβει καρέκλες. Γεννήθηκε μέσα στις γειτονιές της κατοχής, τα χωριά της αντίστασης, στις φυλακές, στις εξορίες, στα βουνά, στις κοινότητες των πολιτικών προσφύγων. Γεννήθηκε εκεί όπου οι άνθρωποι χωρίς εξουσία ανακάλυπταν τη δύναμη της συλλογικής δράσης. Και αυτό ίσως είναι το μεγαλύτερο μάθημα των μαρτυριών. Οι άνθρωποι που μιλούν σε αυτές τις σελίδες δεν αγωνίστηκαν επειδή πίστευαν ότι θα δικαιωθούν προσωπικά. Οι περισσότεροι γνώρισαν ότι μπορεί να χάσουν τα πάντα. Την ελευθερία τους, την οικογένειά τους, την πατρίδα τους, ακόμα και τη ζωή τους. Και όμως συνέχισαν. Όχι επειδή ήταν βέβαιοι για την νίκη, αλλά επειδή θεωρούσαν αδιανόητο να μην αγωνιστούν. Και εδώ βρίσκεται η βαθύτερη επικαιρότητα του βιβλίου. Δεν μας καλεί να αντιγράψουμε τις επιλογές μιας άλλης εποχής. Η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται και κάθε γενιά καλείται να απαντήσει στα δικά της ερωτήματα. Μας καλεί όμως να ξανασκεφτούμε τι σημαίνει πολιτική στράτευση. Τι σημαίνει να συμμετέχει στα κοινά όχι ως επαγγελματική διαδρομή, αλλά ως πράξη ευθύνης. Τι σημαίνει να πιστεύεις ότι η κοινωνία μπορεί να αλλάξει και ότι η αλλαγή αυτή απαιτεί προσωπικό κόστος, συλλογική προσπάθεια και αντοχή. Σε μια εποχή που κυριαρχεί ο ατομικισμός, οι αφηγήσεις αυτών των ανθρώπων μας υπενθυμίζουν τη δύναμη της αλληλεγγύης. Σε μια εποχή που η πολιτική συχνά εξαντλείται στην επικοινωνία, μας υπενθυμίζουν την αξία της πράξης. Σε μια εποχή όπου η ελπίδα συχνά αντιμετωπίζεται ως αφέλεια, μας θυμίζουν ότι όλες οι μεγάλες κοινωνικές κατακτήσεις ξεκίνησαν κάποτε ως μια φαινομενικά αδύνατη ελπίδα. Όσοι μιλούν σε αυτό το βιβλίο δεν μας παραδίδουν έτοιμες απαντήσεις. Μας παραδίδουν κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Τη μαρτυρία ανθρώπων που έζησαν με την πεποίθηση ότι η ιστορία δεν είναι κάτι που απλά συμβαίνει, αλλά κάτι στο οποίο ο άνθρωπος οφείλει να πάρει θέση. Και ίσως αυτή είναι η σημαντικότερη παρακαταθήκη τους. Να μην συμφιλιωνόμαστε με την αδικία, να μην θεωρούμε φυσική την ανισότητα, να μην μετατρέπουμε την πολιτική σε διαχείριση χωρίς όραμα. Να συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι ο κόσμος μας μπορεί να γίνει δικαιότερος. Γιατί τελικά αυτό που αναδύεται μέσα από όλες τις μαρτυρίες δεν είναι μόνο η ανάμνηση ενός μεγάλου ιστορικού αγώνα. Είναι η βαθιά
ανθρώπινη πεποίθηση ότι η ιστορία αλλάζει μόνο όταν υπάρχουν άνθρωποι διατεθειμένοι να αγωνιστούν για αυτή. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα αυτού του βιβλίου και ίσως σήμερα το πιο αναγκαίο. Θα ήθελα, τελειώνοντας, να διαβάσω μία μαρτυρία που με συγκλώνησε. Από τις πολλές ενδιαφέρουσες, από τα πολλά ενδιαφέροντα που αναφέρονται σε αυτό το βιβλίο. Σε ένα βιβλίο, το ξαναλέω, που για μένα σε αυτή την εποχή είναι βάλσαμο. Ένα βιβλίο βάλσαμο. Είναι μία μαρτυρία μέσα στη μαρτυρία. Είναι ο Σπύρος ο Μελετζής, ο γνωστός φωτογράφος της αντίστασης, ο οποίος ανεβαίνει στα βουνά, στην ελεύθερη Ελλάδα και εκεί συναντιέται με τους ανθρώπους της υπαίθρου. Και βρίσκεται μπροστά σε μία αποκάλυψη. Βρίσκεται λοιπόν, λέει ότι παρόλη τη δυστυχία, παρόλη τη φτώχεια, ο ενθουσιασμός ήταν σε τέτοιο σημείο που δεν περιγράφεται. Αρκεί να σας πω, μιλάει ο Μελετζής, να σας φέρω ένα παράδειγμα. Απέναντι σε αυτά τα βουνά του Βελουχίου είναι ένα χωριό που λέγεται Στένομα. Από τη Βίνιανη είναι περισσότερο από 1 ώρα. Εγώ είχα πάει να φωτογραφίσω εκεί και στο γυρισμό, πριν πω στη Βίνιανη, υπάρχει μία βρύση. Εκεί βρήκα κάτι γυναίκες, οι οποίες ερχότανε φορτωμένες με διάφορα πολεμοφόδια και τρόφιμα σχεδόν 5 ώρες και κάθισαν εκεί στη βρύση να ξεκουραστούν. Όταν σηκωθήκανε και άρχισαν να φορτώνονται τις κασόνες αυτές, βλέπω μία γριά, πάνω από 75 χρονών, να έχει φορτωθεί τη μεγαλύτερη κασόνα και της κάνω την ερώτηση και της λέω «Καλά, εσύ δεν είχες καμιά κόρη, καμιά εικόνα να φορτωθεί, ας πούμε, αυτή την κασόνα? Παρά εσύ, γριά γυναίκα?» Μου λέει «Συναγωνιστή, και κόρες έχω και εικόνες, αλλά σήμερα πήγαν όλες αγκαρία». Αγκαρία δε, εκείνη την εποχή εννοούσαμε τις διάφορες δουλειές τις οποίες κάναμε. Και γυρίζει λοιπόν, με κοιτάζει έτσι στα μάτια και μου είπε αυτά τα λόγια που ήταν και προφητικά, αλλά και λόγια που θα ήταν αδύνατο να φανταστεί κανένας ότι μπορούσαν να υποθούν από μία χωρική. «Αγώνας», μου λέει, «είναι αυτός συναγωνιστή. Αγώνας. Εάν εμείς τον κερδίσουμε, αυτόν τον αγώνα, τα κερδίζουμε όλα. Εάν τον χάσουμε, τα χάνουμε πάλι όλα». Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εγώ δεν θα μιλήσω από κειμένου, θα μιλήσω από καρδιάς, γιατί είναι κάποιες φορές στη ζωή μας, εκεί που πιστεύουμε ότι όλα έχουν τελειώσει, ότι δεν έχεις άλλο πεδίο για να βρεις πράγματα, δράσεις κλπ. Τα έχει πει η ιστορία, τα έχουν πει οι αφηγητές, οι σύγχρονοι ιστοριογράφοι κλπ. Και ξαφνικά παρουσιάζεται ένα βιβλίο σαν αυτό εδώ μπροστά σου, που είναι γροθιά στο στομάχι. Γιατί είναι γροθιά στο στομάχι? Γιατί απηχεί 2 πράγματα. Το πρώτο είναι το κλίμα της εποχής που πάρθηκαν οι συνεντεύξεις. Από το 1980 περίπου και μετά άρχισαν οι αγωνιστές να μιλάνε. Άρχισαν να φτιάχνουν συλλογικότητες για τη μνήμη των καταστάσεων που ζήσανε. Θυμάμαι μία συλλογικότητα που είχαν βγει στην Κοραή και είχαν αρχίσει να διαβάζουν τις επιστολές των εκτελεσμένων από τους Γερμανούς. Ήταν η Βέρα Ετσιμπουκίδου, ήταν κάποιοι αγωνιστές εκείνης της περίοδου που συνειδητοποιούσαν ότι πρέπει να καταγραφούν τα πράγματα. Ταυτόχρονα ιδρύεται η ΕΜΑΕ, η Εταιρεία Μελέτης Αξιοποίησης του Έργου της ΕΠΟΝ, η οποία κάνει έκθεση στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων, παρουσιάζοντας το έργο του Μελετζή. Ένα σημαντικό γεγονός, γιατί ήρθαν οι φωτογραφίες της αντίστασης στο πλατή κοινό.
δεν ήταν οι μεμονωμένες φωτογραφίες τις οποίες δείχναν έναν αγωνιστή με την ηρωική του μορφή κλπ. Αλλά ήταν μαζικά και έδειχναν τους ανθρώπους που πήρανε μέρος στο κίνημα. Δείχνανε την ανάγκη που εκφράστηκε και μέσα από την αντίσταση, αλλά και τα επόμενα χρόνια, για κοινωνική αφύπνιση, για κοινωνικό μετασχηματισμό. Και αυτό ήταν ιδιαίτερα σημαντικό. Εδώ λοιπόν αυτό το βιβλίο έρχεται και επαναφέρει αυτά τα γεγονότα με το δικό του τρόπο. Φέρνει 70 ανθρώπους, δεν τους μέτρησα, περίπου 70 ανθρώπους κάθε πολιτισμικού επίπεδου, οι οποίοι ζήσανε διαφορετικές καταστάσεις, αλλά ταυτόχρονα είχαν ένα κοινό στοιχείο. Ζητάγανε τη μεγάλη αλλαγή. Πολεμήσανε τον κατακτητή από τη μία πλευρά και βρήκανε την ευκαιρία για να δοκιμάσουν ένα άλλο όραμα, μια άλλη ιδέα. Να δοκιμάσουν να την κάνουν πράξη. Στις μαρτυρίες που είναι εδώ μέσα φαίνονται οι αγώνες που κάνανε για να στήσουν το θέατρο του βουνού, τα λαϊκά δικαστήρια, τον τρόπο διαχείρισης των κοινωνικών ζητημάτων, το πώς μπορούσαν να αλλάξουν και τον τρόπο επικοινωνίας και να μην είναι το ιδιωτικό, αλλά να περνάνε στο συλλογικό. Αυτό είναι μια πολύτιμη μνήμη, η οποία δεν εκφράζεται από τις προσωπικές μαρτυρίες ενός ανθρώπου που λέει τα δικά του βιώματα. Εκφράζεται από το αρθρωτό σχήμα που παρουσιάζει αυτό το βιβλίο. Να πω την αλήθεια, δεν είναι η μόνη προσπάθεια που έχει γίνει σε αυτό το τομέα με αυτόν τον τρόπο. Επαναφέρω στη μνήμη κάτι που έχουμε ζήσει, στην προσπάθεια να δημιουργηθεί το «Και η μισή στα σίδερα». Ήταν η προσπάθεια που είχε γίνει από την ΕΔΙΑ, για να συγκροτηθεί η μνήμη της αντίστασης και πώς αυτή πέρασε στις φυλακές, τις εξορίες, τα κυνηγητά, τα κελιά κλπ. Ήταν δηλαδή μία αφήγηση από την πλευρά των ηττημένων του εμφυλίου να παρουσιάσουν την αδικία που υποστήκανε για τις ιδέες τους. Έρχεται λοιπόν την ίδια περίοδο και αυτό το βιβλίο να βγάλει μερικά σημαντικά πράγματα. Όχι με έναν ενιαίο λόγο, αλλά με έναν μικρό αποσπασματικό λόγο δίνει τη δυνατότητα να μπει κάποιος στο κλίμα της εποχής. Και αυτό είναι πιο σημαντικό από το να δώσει τις απαντήσεις που έχει ο καθένας στο μυαλό του, που έχει διαμορφώσει αντιμετωπίζοντας ζητήματα. Και μπαίνουν μία σειρά ερωτήματα. Το μεγαλύτερο ίσως ερώτημα είναι γιατί έγινε ο εμφύλιος. Γιατί. Πλανάται σε όλο το βιβλίο. Και κάποιες φορές περιγράφεται κιόλας. Φτάνουν αυτές οι απαντήσεις ότι ήταν ο ρόλος των Εγγλέζων ή ήταν ταυτόχρονα και η προσπάθεια επιβίωσης, στην κυριολεξία επιβίωσης των συνεργατών, των κατακτητών, οι οποίοι μέσα από αυτή τη διαδικασία κάνανε το ξέπλυμά τους και μπορέσανε να συνεχίσουν να έχουν ρόλο και βαρύ ρόλο μέσα στο γίγνεσθε της ελληνικής πραγματικότητας. Βρήκανε την ευκαιρία να πλουτίσουν ξανά η μία πλευρά, να ασκήσουν εξουσία και μπαίνουν και άλλα ερωτήματα παράλληλα. Οι τελευταίες ιστορικές έρευνες, υπάρχουν
πιο έμπειροι από μένα σε αυτό το ζήτημα, αλλά μπορούν να πούνε ότι ποιος ήταν ο ρόλος του Γεωργίου Παπανδρέου σαν πρωθυπουργός. Φταίνε για όλα οι Άγγλοι? Δεν υπήρξαν ζητήματα από τον τρόπο που ο ντόπιος πολιτικός κόσμος διεκδίκησε τη δικιά του εξουσία και πώς αντιμετώπισε τους αγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης? Αυτά δεν είναι μόνο την περίοδο των Δεκεμβριανών. Ακολουθούν εγκάρσια όλη τη χρονική περίοδο που αναφερόμαστε και φτάνουν μέχρι και τη μεταπολίτευση. Να μην πω και μέχρι σήμερα με κάτι φεδρά πράγματα που συμβαίνουν και επαναφέρουν λογικές εμφυλίου, γιατί για να δημιουργήσουν συνθήκες πόλωσης. Τέλος πάντων. Το βιβλίο ξεκινάει με κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Την ομιλία, μάλλον την καταγραφή της Έλλης Αλεξίου για το πώς ξεκίνησε ένα παιδαγωγικό σύστημα για τα παιδιά τα οποία είχαν βρεθεί στην υπερορία. Θα κάνω μία παρένθεση που δεν είναι τόσο γνωστή, αλλά είναι καλό να τα βλέπουμε. Στη Βουλγαρία έχει ξεκινήσει ήδη από τις αρχές μία προσπάθεια από τον γνωστό από την ταινία του Καπετάν Κεμάλ, από ένα αυτό που ονομαζόταν δάσκαλο στην περίοδο του εμφυλίου, ο οποίος ξεκίνησε και μάζεψε δασκάλους της περιοχής και αρχίσαν και γράφανε τα βιβλία στην ελληνική γλώσσα για να κάνουν τα μαθήματα στα παιδιά. Σώζονται τα αρχεία του, τα έχουμε τα αρχεία του και είναι πολύτιμα. Γιατί το λέω? Γιατί πρέπει να αναφέρονται κάποια στιγμή και οι άνθρωποι. Είναι ο Καπετάν Γιαγκούλιας. Τον είδαμε στην ταινία με τον Καπετάν Κεμάλ να διαπραγματεύεται και να συζητάει την ιστορική μνήμη που ζήσανε από κοινού από τους αντάρτες του Εύρου. Τώρα, γιατί αναφέρομαι σε αυτό? Γιατί πολλά στοιχεία δεν περιλαμβάνονται μέσα στις μνήμες, γιατί δεν έχουν καταγραφεί. Υπήρξαν όμως άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ασπαστήκανε απόλυτα αυτό το κλίμα. Ήταν αυτοί που κάναν την προσπάθεια αναβίωσης που λέγαμε πριν. Μία σημαντική παρένθεση είναι ότι την περίοδο του 1987, 88 και το 85 ακόμα, ιδρύθηκαν οι περισσότεροι από τους φορείς συλλογικής μνήμης. Το Μουσείο Πολιτικών Εξορίστων Αϊστράτη ιδρύθηκε από τους ανθρώπους που ήταν περήφανοι για την πορεία που ακολουθήσανε και θέλαν να διατηρηθεί αυτή η μνήμη, να μην χαθεί. Ιδρύθηκε από τους ανθρώπους που είχαν βγει και λέγανε ότι δεν πρέπει να καούν οι φάκελοι. Γιατί αν καούνε, χάνεται στον ερευνητή του αύριο η απόδειξη για τα στοιχεία και τις εικασίες που συχνά προσεγγίζει την ιστορία. Ήτανε οι άνθρωποι που ιδρύσαν εδώ την ΠΕΚΑΜ. Ήταν ο Δημήτρης ο Μουρατίδης, αναφέρεται στο βιβλίο, στην συνέντευξη του Παύλου του Νεφελούδη, ο Τατάκης, που ήταν η πιο ηρωική μορφή που πέρασε από τη Μαχρόνησο. Ο Δημήτρης ο Μουρατίδης ήταν δίπλα του. Ήταν ο δεύτερος από αυτούς που ήταν στο μαρτύριο του αεροπόρου. Και ίδρυσε την ΠΕΚΑΜ μαζί με τον Παναγιώτη τον Αρώνη. Ο Παναγιώτης ο Αρώνης ήταν ο καπετάνιος του υποδειγματικού λόγου της Επών και Σαριανής.
Δεν πρέπει να τους ξεχνάμε. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν περήφανοι για τη στάση που κρατήσανε και δεν κατηγορήσανε ποτέ κανέναν γιατί δεν άντεξε στη μία περίπτωση ή ακόμα κι αν πέρασε και στην άλλη πλευρά. Δεν κατηγορήσανε, καταλαβαίνανε το μέγεθος των ιστορικών στιγμών και ξέραν ότι δεν έχει σημασία. Εμείς ακολουθήσαμε τον δρόμο μας. Αυτό το δρόμο πρέπει να το βγάλουμε μπροστά. Σε αυτή την προσπάθεια ιδρύθηκε λοιπόν και το 87-88 και το Μουσείο των Πολιτικών Εξορίστων Αϊστράτη, σαν συλλογή φωτογραφιών. Ταυτόχρονα και σαν συλλογή φωτογραφιών όχι μόνο από τον Αϊστράτη, αλλά και από το Τρίκερι, από άλλες περιοχές και πολλά από τα αρχεία των ανθρώπων που αναφέρονται μέσα στο βιβλίο υπάρχουν εδώ πέρα. Όχι ολόκληρα, γιατί έχουν πάει και άλλα στα άσκη και σε άλλους φορείς. Αλλά το σημαντικό ήταν ότι έγινε η προσπάθεια, ξεκίνησε η προσπάθεια να μαζευτούν τα στοιχεία της ιστορίας που συνθέσανε τις μεγάλες κοινωνικές αλλαγές και τις μεγάλες κοινωνικές απογοητεύσεις. Φτάσαμε στο σήμερα τώρα. Μπορεί η μνήμη του χτες να παίξει κάποιο ρόλο σήμερα εκτός από συναισθηματικό? Εδώ έρχεται το βιβλίο να μας πει μερικά πράγματα ακόμα. Σε μία φράση λέγεται ότι οι βασανιστές μας χάσανε. Γιατί χάσανε? Γιατί όταν μας βλέπουνε σκύβουνε το βλέμμα. Αυτή είναι η χειρότερη τιμωρία για αυτό που κάνανε. Δεν χρειάζεται ούτε να τους βάλεις φυλάκι, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αλλά να ξέρουνε μέσα τους ότι ήταν οι αδύναμοι της ιστορίας, δεν ήταν οι δυνατοί. Δεν ήταν οι δυνατοί, γιατί δυνατός δεν ήταν αυτός που έφαγε, που χτύπαγε και είχε το κλόμπ και το μπαμπού στο χέρι του. Ήταν αυτός που άντεχε, γιατί πίστευε πράγματα. Όλα αυτά λοιπόν υπάρχει μια διαρκής προσπάθεια να σωθούν από διάφορες πηγές. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Και όχι να σωθούν πάλι λέγοντας τα συμπεράσματα μόνο του καθενός, αλλά μέσα από την παράθεση των γεγονότων και μέσα από τα καθημερινά αντικείμενα βγαίνουν πολλαπλές ιστορίες και δίνουν τη δυνατότητα στον κάθε μαθητή που έρχεται να δει το μουσείο ή στον καθέναν από εμάς να αντιμετωπίσει ξανά την πραγματικότητα. Εμένα αυτό το βιβλίο με συγκίνησε ιδιαίτερα. Δεν πίστευα ότι θα βρω ένα τέτοιο διαμάντι και ότι θα μου ζητηθεί ακόμα περισσότερο με τη Ματζέλα να πω 5 κουβέντες. Νομίζω ότι υπάρχουν αυτές οι παράλληλες ιστορίες όλων μας για τον αγώνα που δίνεται να μην χαθεί η ανθρωπιά, να μην χαθεί ο πυρήνας της αριστεράς που ήταν οι άνθρωποι που το ζήσανε, να μην χαθεί η ανάγκη για κοινωνικό μετασχηματισμό σε κάτι το καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους 4 ομιλητές. Νομίζω ότι ο καθένας έδωσε μια δική του οπτική πάνω στο βιβλίο και πάνω στην ιστορία του τι ήταν αυτές οι συνεντεύξεις. Θα μπορούσα να προσθέσω αρκετά πράγματα, δεν θα το κάνω. Μόνο θα αναφερθώ και θα πω ότι συνδέοντας αυτό που είπε η Βασιλική σε σχέση με αυτό που είπε και ο Άρης ο Τσουκνίδας τώρα, νομίζω ότι μεγαλύτερη σημασία έχουν οι ίδιες οι προφορικές μαρτυρίες ως προφορικές μαρτυρίες στο σήμερα, αλλά αν το βάλουμε στο ιστορικό του πλαίσιο της δεκαετίας του 80, θα σας πω το εξής πολύ απλό.
δεν είχε γίνει ως τότε και μέχρι και το τέλος της δεκαετίας του 80 και του 90 ούτε ένα συνέδριο στην Ελλάδα το οποίο να μιλάει, ποια Ελλάδα, ούτε στον κόσμο, να μιλάει για τον εμφύλιο ως εμφύλιο. Και το πρώτο που έγινε στο εξωτερικό και δεν αναφερόταν καν στον εμφύλιο. Μιλάμε ότι έπρεπε να φτάσουμε για πολύ μετά το 90 για να αρχίσουμε να μιλάμε για εμφύλιο, αντίσταση ως μέρη της δεκαετίας του 40. Η δεκαετία του 40 κοβότανε όχι μόνο επισήμως και ανεπισήμως. Άρα όταν επανερχόμαστε και μιλάμε για τις μαρτυρίες του 80, ναι μεν είχε αναγνωριστεί η εθνική αντίσταση, αλλά το πλαίσιο δεν ήταν καθόλου ανοιχτό και ελάτε παιδιά να μιλήσουμε για τον εμφύλιο και την αντίσταση. Καθόλου. Ήταν μια εποχή δύσκολη. Εξού και οι δυσκολίες που συνάντησε οι πολιτικές στο ίδιο το ντοκιμαντέρ. Δεν ήταν εύκολο ντοκιμαντέρ. Τελειώνω. Το βιβλίο, όταν καταγράφεται η προφορική μαρτυρία μέσα από ένα ντοκιμαντέρ σε ένα βιβλίο και βγαίνει προς τα έξω, έχει πολλές δυνατότητες, έχει πολλές πτυχές. Θα μπορούσε να βγει ένα βιβλίο το οποίο να έχει σχολιασμό. Θα μπορούσε ο Προκόπης ο Παπαστράτης να έχει επιλέξει να μιλήσει για τα γεγονότα, να ξαναγράψει την ιστορία. Δεν το κάνει, σεβόμενος ακριβώς τη δύναμη και τη δυναμική που έχουν οι ίδιες οι μαρτυρίες. Και ένα βιβλίο το οποίο σέβεται τους μάρτυρες, τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν παρόντες, έζησαν τα γεγονότα και καταγράφονται και αποτυπώνονται πια στο χαρτί, είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει να συμβάλει πολλαπλώς. Όχι μόνο στην ιστοριογραφία, αλλά και σε εμάς, τους απλούς ανθρώπους. Τώρα εγώ γίνω απλός άνθρωπος. Αυτό το γεγονός και μόνο προσθέτει κάτι το οποίο δίνει στη σημερινή εποχή αυτά τα οποία είπαν και οι τέσσερις ομιλητές και ο Άρης τελευταία αναφέρθηκε σε αυτό το πρόσθετο στοιχείο το οποίο μας δίνει σε μια εποχή η οποία επανέρχεται, μια εποχή πολιτικής πόλωσης. Θα βγάλουμε σύντομα ένα βιβλίο που θα μιλάει για την πολλωμένη δημοκρατία της εποχής μας. Νομίζω ότι είναι τρομερά επίκαιρο θέμα και σε μια εποχή τρομερής πόλωσης, όπου επανέρχεται η πόλωση δεξιά-αριστερά τρομερά έντονη. Μετά με μια φοβερή κάμψη της δεκαετίας του 90, των αρχών του 2000, όπου η πολιτική είχε εξομαλυνθεί, είχε μετριαστεί. Αυτή τη στιγμή επανέρχεται πολύ έντονο. Η πόλωση επανέρχεται πολύ έντονη. Και ένα τέτοιο βιβλίο νομίζω ότι έρχεται να συμβάλλει πάρα πολύ στην κουβέντα την οποία θα έχουμε πραγματικά απαλλαγμένο από τις αγκυλώσεις της σημερινής ανάγνωσης. Γιατί είναι οι τότε πρωταγωνιστές οι οποίοι μιλούν στο σήμερα. Δεν θα τελειώσει εδώ η παρουσίαση. Αν νομίζετε ότι θα φύγετε, δεν θα φύγετε. Ο Γιάννης ο Γιαννουλόπουλος ήθελε πάρα πολύ να έρθει να μας μιλήσει, αλλά δεν κατάφερε. Παρ' όλα αυτά, έγραψε μία μικρή σελίδα, την οποία, αν μπορεί η Κατερίνα να έρθει να μας τη διαβάσει, είναι πάρα πολύ σύντομη, μια μικρή σελίδα, ενώ χειρόγραφη σελίδα και όχι υπολογιστή. Και αφού τελειώσει η ανάγνωση, θα δείξουμε μερικά αποσπάσματα από το ντοκιμαντέρ. Έχουμε κάνει μια επιλογή τυχαία ενός τετάρτου, από ένα σύνολο 2,5 ώρων είναι το ντοκιμαντέρ, είναι πολύ μεγάλο, ενός τετάρτου με κάποιες από όλες αυτές τις συνεντεύξεις. Οπότε κλείνουμε με την Κατερίνα και στη συνέχεια θα δούμε λίγο το ντοκιμαντέρ. Ευχαριστώ. Δεν πειράζει, το κρατάω. Λοιπόν, το τρίωρο ιστορικό ντοκιμαντέρ Greece The Hidden War, Ελλάδα ο κρυμμένος πόλεμος που έκανε η Jane Gabriel το 1985 με εμένα ως ιστορικό σύμβουλο, είναι γνωστό ότι προκάλεσε ισχυρές αντιδράσεις στο Λονδίνο ήδη μετά την πρώτη από τις 3 εβδομαδιαίες προβολές του στο Channels 4 της Βρετανικής τηλεόρασης. Αυτό το γεγονός δεν είναι μόνο γνωστό, αλλά και εύλογο, θα έλεγα, διότι για πρώτη φορά το συγκεκριμένο έργο μιλούσε σαφώς και με πιστικό τρόπο, νομίζω, για τη βρετανική πολιτική απέναντι στην Ελλάδα κατά την κατοχή, την αντίσταση και τον εμφύλιο. Στο βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα, από τις γνωστές για το υψηλό επίπεδο όλων των βιβλίων της εκδόσης Ασίνη του Δημήτρη Παχάρα, ο αναγνώστης έχει τη μοναδική ευκαιρία να διαβάσει ολόκληρες τις συνεντεύξεις που γυρίστηκαν στην Ελλάδα το 1985 και όχι μόνο τα τμήματά τους εκείνα που περιλαμβάνονται στο τρίωρο ντοκιμαντέρ. Η ευκαιρία λοιπόν που δίνεται σήμερα στον αναγνώστη είναι πράγματι μοναδική και αυτό χάρη στις αμέτρητες ώρες που αφιέρωσε η Τζέλα για να φτάσουμε στο βιβλίο που κρατάτε.
Λυπάμαι πραγματικά που για λόγους ανωτέρας βίας, ας το πούμε έτσι για να μην σας μπλέξω με ιατρικά θέματα, δεν μπορώ να είμαι σήμερα μαζί σας. Θα ήθελα, τελειώνοντας, να προσθέσω ότι σήμερα, 8 Ιουλίου, συμβαίνει να γιορτάζει ο Προκόπης, στον οποίο επίσης πάρα πολλά οφείλει αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο. Χρόνια σας πολλά!